πέρασε και πάλι. Τρίτο παιχνίδι για το Αποδόπες Σαντορίνης. Οι μάγοι του Ροζ αντιμετωπίζουν τους Wilson School Brothers. 0-3 ήταν το πρώτο καλάθι με σουτ για 3 του Πολυζογόπουλου. Δεδούσεις για 2, ευστοχή, 2-3. Πολυζογόπουλος για τον Δεμπερδεμίδη. Αστοχή αυτός για 3, λοιπόν το αμυντικό από τον Γιώργο το Φίτρο, αφήνει στον Μπαρμπαλιά. Στις πρώτες φάσεις υπήρξε άστοχο τρίποντο του Κατσίπη, αμυντικό rebound του Δεμπερδεμίδη. Άστοχο δίποντο του Κινιγγέλη. Ωραίο καλάθι από τον Τσακριό. Από την ασίστ του Πολυζογόπουλου, 2-5. Λάθος πάση του Μπαρμπαλιά προς τον Γιώργο το Φίτρο. Στη συνέχεια η δεύτερη φάση ήταν άστοχο δίποντο του Κινιγγέλη και αμυντικό rebound του Γιώργου του Φίτρου. Και συνέχεια ήταν δύο άστοχα δίποντα του Δεδούση με ένα επιθετικό rebound από τον ίδιο. Αυτές ήταν οι επιθέσεις που χάθηκαν στην αρχή του αγώνα. Ο Παλαμάς ο Γιούκας με το νούμερο 6 για τον Τζακριό με το νούμερο 7. Τζακριός θα και το σουτάρει για 2 λίγο στις βολές, ευστοχή. 2-7, Μπαρμπαλιάς. Καλό ξεκίνημα για τους Wolves που είναι το απόλυτο φαβόρι στην αναμέτρηση παρά τις απαιτήσεις που έχουν. Κατσίπης για τον Μπαρμπαλιά στην κορυφή, στον Κατσίπη. Στάρει αυτός για 2 από τη γωνία, αστοχή. Δεμπερδεμίδης έσβρεξε την μπάλα στα χέρια του Πολυζογόπουλου για τον Τσακριό. Τσακριός με τον Μπαρμπαλιά. Πολυζογόπουλος για 3 από τις 45, η μπάλα μπαίνει και είναι άστοχος. Δεδούσεις το αμυντικό rebound για τον Μπαρμπαλιά. Ο Γιώργος Μπαρμπαλιάς κατεβάζει την μπάλα για τον Γιώργο το Φίτρο. Αστοχή αυτός μπροστά στον Δεμπερδεμίδη, ο οποίος μάζεψε και το αμυντικό rebound για τον Πολυζογόπουλο. Κλέβει αυτός κλέβει ο Φίτρος την πάσα, την μπάλα από τον Πολυζογόπουλο. Μπαρμπαλιάς για τον Γιώργο το Φίτρο. Μπαρμπαλιάς για τον Δεδούση. Άστοχη ενέργεια, δικό rebound από τον ίδιο, πετυχαίνει το καλάθι. Λιώνει σε 4 λεπτά. Ο Δεδούσης. Πολυζογόπουλο. Λάθος του Μπερδεμίδη. Κλέψιμο του Γιώργου του Φίτρου και συνέχεια λάθος και συνέχεια φάουλ του Μπερδεμίδη πάνω στον Μπαρμπαλιά. Χάρης Κατσίπης για τον Νεκτάριο τον Βάλβη. Νεκτάριος Βάλβης, ωραία κίνηση στο Δεδούση. Δεδούση με τον Κινιγγέλη, τον περνάει. Θα πετυχαίνει ένα πολύ ωραίο καλάθι ακόμα ο Δεδούσης. Κάνει το σκορ 6-7. Φάουλ αμυντικό από το Βάλβη στον Πολυζογόπουλο. Κινιγγέλης θα αναφέρει στον Τζάκριο. Τζάκριος αστοχή στο φλότερ, Μπαρμπαλιάς στο αμυντικό rebound. 6-7 μπροστά οι Wilson School Brothers, το παιχνίδι με τους συνάδελφους Γερός Φίτρος. Ωραία πάσα για τον Κατσίπη, φάουλ από τον Παλαμάτο Γιούκα. Στη γραμμή για 2 βολές θα πάει ο Χάρης ο Κατσίπης. Στην πρώτη βολή ο Κατσίπης. Μηδές 2 για τον Χάρη τον Κατσίπη, αμυντικό rebound από τον Δεμπερδεμίδη. Άφησε την μπάλα στο μάτι του Κινιγγέλη, ο οποίος κατεβάζει την μπάλα. Κινιγγέλης για τον Δεμπερδεμίδη, πετυχαίνει το καλάθι, 6-9. Μπαρμπαλιάς κατεβάζει την μπάλα. Τον Βάλβη, Βάλβης,
Μπαρμπαλιά στην κορυφή, θα σουτάρει για 3, θα στοχίσει. Ακόμα ένα αμυντικό rebound από τον Δεμπερδεμίδη και πάσα συνδυασμού για τον Τσακριό. Τσακριό στέκεται, αστοχή. Rebound από τον Βάλβη για τον Μπαρμπαλιά. Στα μισά της πρώτης περίοδου οι Wolves προηγούνται με 9-6 τον Μάγον του Ροζ. Ωραία πάσα για το γεροτοφύτρο από τον Κατσίπια. Ωραία συνεργασία συνολικά. Η μπάλα από τα πόδια του Δεμπερδεμίδη. 14 καινούργια δευτερόλεπτα για την ομάδα των Ροζ. Κατσίπη στον Μπαρμπαλιά και αυτός στον Βάλβη. Βάλβης με τον τρεις ο Μπαρμπαλιάς από 45. Δεν είναι καλό σουτ. Ευτυχικό rebound από τον Δεδούση στον Μπαρμπαλιά. Στάρει για 2, αστοχή, Μιγέλισον με το rebound. Αυτή την μπάλα στον Πολυζογόπουλο. Πολυζογόπουλος θέλει να ανοίξει επιδιασμό. Είναι φάουλ. Για το αν είναι αντιαθλητικό. Αντιαθλητικό φάουλ από τον Μπαρμπαλιά στον Πολυζογόπουλο. Συγγνώμη για 2 βόλες ο Πολυζογόπουλος. Στην πρώτη βόλη κάνει το σκορ 6-10. Δύο στους 2 και 6-11. Πολυζογόπουλος, ο Δεμπερδεμίδη. Ωραία πάση του Πολυζογόπουλου, φάουλ από τον Μπαρμπαλιά. Πάλι εύσυχο στην πρώτη βόλη ο Πολυζογόπουλος, 6-12. Δύο στους 2 και πάλι 6-13, 7 γρήγορη πόντι για τον Πολυζογόπουλο. Κατσίπης για τον Δεδούση. Μιχάλης Δεδούσης για τον Μπαρμπαλιά. Κατσίπης στη γωνία για το Γεροτοφύτρο, επανεστημένη πάσα, την κρατάει την μπάλα ο Κατσίπης και βάζει τώρα για το Γεροτοφύτρο προς πίτε. Ωραία στο Δεμπερδεμίδη, αστοχή. Rebound είναι αμυντικό από τον Ευρυπίτη Δεμπερδεμίδη για τον Τζακριό η πάσα. Λέει από τον Τζακριό, 6-15. Μπαρμπαλιά στο κατέβασμα της μπάλας για την ομάδα των Μάγων. Βάλβης, Νετάριος Βάλβης με τον Παλαμάτο Γιούκα. Τσίπη στη γωνία για 3, αστόχη, τον Μπερδεμίδης ακόμα ένα αμυντικό rebound για τον Πολυζογόπουλο. Πολυζογόπουλος, ωραία πάση για τον Μπερδεμίδη, άστοχο το αριστερό lay-up. Αμυντικό rebound είναι από τον Μιχάλη τον Δεδούση και ο Μπαρμπαλιάς και βάζει την μπάλα για την ομάδα των Μάγων. Νετάριος Βάλβης, απέναντι στο Γινιγέλιο, ωραία πάσα για τον Γιώργο το Φίτρο, άστοχη και πάλι αυτός είναι εμπληκτικό για τον Κατσίπη. Θα πετύχει το καλάθι από την ασίστ του Φίτρου ο Κατσίπης. 8-15. Πολυζογόπουλος περνάει από την άμυνα, άστοχη στο lay-up. Rebound αμυντικό από τον Μιχάλη το Δεδούση. Την μπάλα στον Μπαρμπαλιά, 3 λεπτά για τη λήξη της πρώτης περίοδου. Κατσίπης στη γωνία για τον Βάλβη. Φίτρος από την κορυφή για 3, είναι άστοχος, airball. Κάτοχη για τους Wolves. Με 2.48 για τη λήξη της πρώτης περίοδου και το σκορ στο 8-15 υπάρχει time out. Παρακολουθούμε στο δάπος.
στο 15 μπροστά οι Wolves of the Brothers απέναντι στους Μαουκτουρός, Πολυθόπουλος για 3 πίσω από τα σκριν, αστοχή στο 18. Γρήγορα στους 10 πόντους ο Κωνσταντίνος Πολυζογόπουλος, Γκέργκος για τον Βάλβη και πάλι Γκέργκος. Βάλβης Νεκτάριος για τον Δεδούση, ωραία πάσα, αστοχή. Ο Δεδούσης, επιθετικό rebound από τον Γιώργο Τοφίτρο. Για τον Γκέργκο, μπαίνει στον Τζαχριό. Γκέργκος στη γραμμή των βολών. Για τον Δεδούση, δύσκολη ενέργεια. Αστοχή, rebound από τον Γιώργο Τοφίτρο, πετυχαίνει το καλάθι, παίρνει και το φάουλο τον Παλαμά, το Γιούκα. Κάνει το σκορ 10-18. Ο Φίτρος θα δοθεί επανάληψη, δεν νικούσε ο κ. Ραβαλάς. Έγινε ένα λάθος εκεί από... Ήταν άστοχη βολή και κατοχή για τους Wolves of the Brothers. Ο Σπύρος Ευσταθίου περνάει στη θέση του Χάρη του Κατσίπη. Ο Πινογέδος περνάει στη θέση του Μπαρμπαλιά. Ο Λυσογόπουλος για τον Δερδεμίδη. Παλαμάς Λούκας, ωραίο δεξιβάσιμο, στα κερδιστά για 2 αστοχή. Γιώργος Φίτρος στον αμυντικό rebound. Τον Ευτέρετο Βάλβη, Ταϊλός Βάλβης. Για τον Μιχάλη τον Δεδούση. Δούσης. Για 3 ο Σταθίου από τη γωνία, αστοχή. Ο Σπύρος ο Σταθίου, 13-18. Τζακριός, αστοχή, Γκέργκος στο αμυντικό rebound. Γκέργκος. Καθαρία με τον Πολυζογόπουλο, Δεδούσης. Ωραία πάσα για τον Γιώργο το Φίτρο, δύσκολη ενέργεια, άστοχη, Δεδούση στο επιθετικό. Βγάζει τον Γκέργκο, θα προσποιηθεί, δεν θα σουτάρει, ωραία. Προτάσαμε την πάσα, Γκέργκος, ωραία πάσα για τον Γιώργο το Φίτρο, δεν συγκράτει αυτός. 1-0-1 για τη λήξη της πρώτης περίοδου, κάτοχοι για τους Wolves of the Brothers, οι οποίοι προηγούνται με 18-13. Δεμπερδεμίτης για τον Πολυζογόπουλο. Πολυζογόπουλος για 3 από την κορυφή, είναι άστοχος. Βάλβη στο αμυντικό rebound. Κατεβάζει και την μπάλα για την ομάδα των Μάγων. Γκέργκο, βάλει στην κορυφή, θα πάρει το τρίποντο, θα δώσει την μπάλα στο Γιώργο το Φίτρο. Γιώργος Φίτρος στο Βάλβη, αυτή τη φορά θα πάρει το τρίποντο από την κορυφή. Η μπάλα μπαίνει, βγαίνει, δεν τον ήθελε εδώ. Και αμυντικό rebound τον Δεμπερδεμίτη, Πολυζογόπουλος ανοίγει τον ευθυνδιασμό για τον Τσαχριό, θα κερδιστάρει για 2, αστοχή. Αμυντικό rebound ο Δεδούσης. Σχεδόν όλη η επίθεση είναι για τους Μάγους, 19 από τα 21 δευτερόλεπτα. Άρα που θα μιλήσουν, Γκέργκος κάθει με τα πόδια, παραλίγο έκλεψε την μπάλα με τα χέρια, η μπάλα βρήκε στα πόδια του Πολυζογόπουλου. Βάλβης στο Δεδούση για τον Γκέργκο. Γκέργκος για 3 από 45, άστοχος. Κατοχή 3,1 δευτερολέπτων για την ομάδα των Wolves of the Brothers. Πολυζογόπουλος δεσκεί στο γήπεδο, θα σκάρει για 3. Παραλίγο να πετύχει τον buzzer beater, λήξη πρώτης περίοδου. Μάγοι του Ροζ 13, Wolves of the Brothers 18. Δεύτερη περίοδος στο παιχνίδι των Μάγων του Ροζ με τους Wolves of the Brothers. Οι Wolves of the Brothers προηγούν με 18-13 μετά τα
πρώτα 10 αγωνιστικά λεπτά. Γκέργκος για τους μάγους που έχουν την κατοχή. Απέναντι στον Τσαχριό, παίρνει τη βασική γραμμή. Συγκρατεί την πάσα ο Φίτρος, αστοχή ο Ευσταθίου, περνάει στο τελικό και με ταμπλό. Πετυχαίνει το καλό θέσπιρο στο Ευσταθίου. 15-18, 5 πόντι για το Σπύρο τον Ευσταθίου. Ο Ριζογόπουλος, ο Τσακριός, Ριός με τον Μπαρμπαλιά. Πετυχαίνει το καλάθι. Πάλι ωραία το κορμί του Τσακριός, στάθηκε στον αέρα, πέτυχε το καλάθι με το σκορ 15-20. Γκέργκος παίρνει τον Τσακριό. Μπήκε ο Τάνκος στο παιχνίδι σε σπιτή Μιγέλη. Ωραία πάσα για τον Γιώργο το Φίτρο από τον Γκέργκο, 17-20. Έχει το ύψος ο Γιώργος ο Φίτρος. Ο Λιζογόπουλος με τον Μπαρμπαλιά, πάσα τον Τσακριό για 5,5 μέτρα για 2 αστοχή. Κάτι εδώ στο αμυντικό rebound και ο Γκέργκος στον ευνηδιασμό Ευσταθίου συγκρατεί την μπάλα, lay-up, αστοχή στο ανάποδο lay-up. Αμυντικό rebound του Πολυζογόπουλου. Ο Πολυζογόπουλος για τον Δεμπερδεμίδη. Τον ωραία στον Αδοντάνκου, Δεμπερδεμίδης, πολύ ωραία κίνηση, άστοχη τελική προσπάθεια. Ο Γκέργκος μαζί στο αμυντικό rebound. Και ο Ευσταθίου δεν θα προλάβει τη βάση του Γκέργκου. Πολυζογόπουλος με αναφέρει για τον Δεμπερδεμίδη και πάλι Πολυζογόπουλος, 17-20 μπροστά. Οι Wolves of Two Brothers απέναντι στους μάγους του Ροζ. Πολυζογόπουλος θα στάρει για 2, θα αστοχίσει. Rebound αμυντικό από τον Δεδούση, κλέβει την μπάλα από τον Δεδούση. Ο Δεμπερδεμίδης κάνει λάθος, κλέβει ο Γιώργος ο Φίτρος, δεν είναι καλή πάση του Γκέργκου προς τον Δεδούση. Είναι πολύ ψηλή νέα κατοχή για τους μάγους, για τους Wolves. Συνεχόμενα λάθη από τις δύο ομάδες μέχρι τώρα. Στην αναμέτρηση και ο Αντώνης ο Μαρκοζάνες περνάει στο παιχνίδι. Η θέση του Παραματουργικού έχει περάσει ήδη, το προσφέγω. Συγκριριστά για 2 Τσακριός, αστοχή με τα πολλά, Δεδούση στο αμυντικό, ναι, είναι ο Δεδούση στο αμυντικό για τον Γκέργκο. Κατεβάζει το ρυθμό, δεν υπάρχει λόγος να ξανακάνει λάθος. Γκέργκος ωραία πάσα για τον Γιώργο το Φίτρο. Θα πετύχει καλά του και φάουλ ο στο Φίτρο, στο φάουλ από τον Τάνκο, πολύ δύσκολη ενέργεια, 19-20. Έξι πόντι του Γιώργου του Φίτρου. Θα αστοχίσει την βολή ο Φίτρος, ο Τσακριός μάζεψε στο αμυντικό rebound και ο Δεμπερδεμίδης. Την επιτυχία της ομάδας του, Δεμπερδεμίδης για τον Τάνκου, Πολυζογόπουλος. Ο Πολυζογόπουλος περνάει από το screen, επιτυχία στο καλάθι, ανάποδο lay-up, εξαιρετική κίνηση από τον Πολυζογόπουλο. Είναι σε άλλο επίπεδο. 19-22, με φάλτσο το lay-up στο καλάθι, επιτέθηκε παίρνει στον Δεδούση. Λέμε από τον Δεμπερδεμίδη, δεν έκανε το κλέψιμο, αλλά πέταξε την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου για να μην φτάσει η μπάλα στον Μιχάλη το Δεδούση. Γκέργκος. Από τον Τάνκου. Φάουλ από τον Τάνκου. Αλμαδόφηκε, αν θα πιάσει την μπάλα ο Γκέργκος, θα πάει στη γραμμή για βολές. Ναι, θα πάει στη γραμμή για 2 βολές ο Γκέργκος. Πρώτη βολή, 20-22. Και 2-2 για το στέλιο του Γκέργκο. Πρώτη πόντι στο παιχνίδι, 21-22. Ο Λιζογόπουλος για 2, αστοχή, Δεδούση στο αμυντικό rebound. Ο Δεδούσης παίρνει την μπάλα για τον Γκέργκο. Ο Μπαρμπαγιάς παίρνει στη θέση του Βάλβη για τους μάγους. Ευσταθίου, συγκρατεί τη διαδοχή. Δύσκολη ενέργεια, άστοχη, το rebound από τον Γιώργο το Φίτρο, αστοχή. Το rebound είναι αμυντικό από τον Δεμπερδεμίδη. Στον ευθυνιασμό, παίρνει φάουλ από τον Δεδούση, ο οποίος κόβει τον ευθυνιασμό με το πρώτο ομαδικό φάουλ των μάγων στη δεύτερη περίοδο. Σαν ευκαιρία να περάσουν για πρώτη φορά μπροστά οι μάγοι του Ροζ στην αναμέτρηση.
Δεμπερδεμίδης για τον Τάνκου. Δεμπερδεμίδης και πάλι τον Τζακριό. Τζακριός, αριστερό μπάσιμο και lay-up 21-24. Πολύ ωραία ενέργεια από τον Χρήστο τον Τζακριό. Γέρδος. Για τον Μπαρμπαλιά. Γιώργος Φίτρος. Καλή άμυνα και κλέψιμο του Δεμπερδεμίδη στην πάσα του Γιώργου του Φίτρου. Προς τον Δεδούση, Μαρκός Ζάνες. Φάουλ από τον Γέργο. Στο κατέβασμα των χεριών έχει δώσει για το φάουλ από τον κύριο Γαβαλά. Στη γραμμή για δύο βολές το νεαρός, ο Αντώνης ο Μαρκός Ζάνες. Παραμένει το 21-24. Στη δεύτερη έχει μπει νωρίτερα. Διότι δεν μπερδεύει ο Τάνκο έχει μπει νωρίτερα. Είναι για την ομάδα των μάγων. Πες μέσα Σταύρο! Γιώργος Φίτρος, θα πείσει από τον Τάνκου και τον Μαρκοζάνε, θα κλέψει ο Πολυζόπουλος στην πάσα του Γιώργου του Φίτρου. Ο Πολυζόπουλος με εμφυλιασμό, πετυχαίνει το καλάθι, 21-26. Γιώργος Φίτρος. Την κατοχή για τον Γκέργο, στο Γκέργο. Πάση στον Ευσταθίου από τη γωνία για 3. Θα αστοχίσει με ταμπλό Μπαρμπαλιά στο επιθετικό rebound για τον Μιχάλη το Δεδούση. Μιχάλης Δεδούσης για τον Γιώργο το Φίτρο, λίγο πίσω από τον Βολών. Θα κλείσει την μπάλα του Μπερδεμίδης. Αστοχή Ευσταθίου. Φάουλ από τον Πολυζογόπουλο. Πήρε το επιθετικό ο Δεδούσης. Στην αστοχή του Ευσταθίου και πήρε φάουλ από τον Πολυζογόπουλο στην προσπάθεια για follow με το σώμα. Στείλουμε για δύο βολές ο Μιχάλης ο Δεδούσης. Υπάρχει αλλαγή για τους μάγους. Ο Χάρης ο Κατσίπης περνάει στη θέση του Σπύρου του Ευσταθίου. Στην πρώτη βολή ο Δεδούσης 22-26. 2-2 από τον Μιχάλη το Δεδούση, 23-26, πάντα εύστοχος από τη γραμμή των βολών. Τζακριός, αριστερό λέει πάλι, πολύ ωραία δίση από τον Τζακριό, 23-28. 12 πόντι για τον Τζακριό, στην αναμέτρηση, διαφορά στους 5. Δεδούσης για τον Κατσίπη, δεν συγκρατεί αυτό στην μπάλα. Πολυζογόπουλος περνάει όλη την άμυνα, αστοχή, Γκέργκος, το αμυντικό rebound για τον Κατσίτη, πάλι Γκέργκος, Κατσίπης, δύσκολη προσπάθεια, παίρνει το φάουλ από τον Ντάνκου, τρίτο προσωπικό για τον Γιάννη τον Ντάνκου. Και ο Βάλβης περνάει στη Γιώργο του Φίτρου που φαινόταν κουρασμένος. Στη γραμμή για δύο βολές ο Χάρης ο Κατσίπης. Ευστοχή στην πρώτη, 24-28.
2 στις 2 για το χάρη τον Κατσίπη, 25-28. Η μάχη του Ροζ, Πόλης Ζωγόπουλος και τον Περδεμίδης. Τσακριός. Ωραίο μπάσιμο, πάρα πολύ ωραία, καλά το Τσακριό. 25-30. Έχει βρει πολύ ωραίο αριθμό ο Τσακριός, δεν μπορεί να το σταματήσει η άμυνα των Ροζ στην περίοδο ειδικά. Βάλβης στο Δεδούση. Δεδούσης, ωραία ενέργεια, άστοχη την προσπάθεια. Μπερδεμίδης στο αμυντικό rebound για τον Τσακριό. Τσακριός με τον Βάλβη. Μπαίνει καλή πάση του προς τον Πολυζωγόπουλο. Κατοχή είναι για τους μάγους. Κατσίπης. Δεν είναι καλή πάσα του, την κλέβει ο Δεμπερδεμίδης και φάουλα από τον Κατσίπη στο Δεμπερδεμίδη. Time out με 3:44 για τη λήξη του ημιχρόνου. Επιστρέφουμε για τα τελευταία 3:44 του πρώτου ημιχρόνου στην αναμέτρηση των μάγων του Ροζ. Wolves of the Brothers, 25-30 το σκορ και η καθηγητή του Wolves προηγούνται. Πόλης Ζωγόπουλος με το Βάλβι, Πόλης Ζωγόπουλος πλάγιο στέπ και άστοχο δίποντο. Ο Βάλβις θα μαζέψει το αμυντικό rebound. Μαρκάρω το Μαρκοζάνε, ο Νεγρέτος ο Βάλβις, απέναντι είναι το Μαρκοζάνε, Γιώργος Πίτρος. Απέναντι στον Τάνκου, Γιώργος Πίτρος για το Δεδούση. Τώρα για 2, ευστοχή ο Μιχάλης ο Δεδούσης. Κάνει στους 10 πόντους, κάνει το σκορ 27-30. Τσακριός πατώντας για 2, ευστοχή, απαντάει. Πρώτο σκόρερ του αγώνα με αυτό το καλάθι ο Χρήστος ο Τσακριός. Έφτασε αισίως στους 16, 27-32. Μεταφορά της μπάλας από το Θέλιο τον Γέργο. Είδε ο κύριος Λαμπαλάς τη σφύριξε. 27-32, νέα κατοχή για τους Wolves. Πόλης Ζωγόπουλος. Για τον Τσακριό, τον Γκέργο και Μπερδεμίδης στα 45 για 3. Αστοχή, Γκέργο στο μικρό rebound. Για τον Νεκτάριο το Βάλβι, Νεκτάριος Βάλβης. Για την κατοχή της μπάλας, για τον Χάρη του Κατσίπη, Κατσίπης. Επίθεται προς το καλάθι, αστοχή, επίσης και επιθετικό. Αστοχήσει, αμυντικό rebound ο Μπερδεμίδης. Τζαμπόλ μεταξύ Νεκτάριου Βάλβη και Αντώνη Μαρκοζάνε. Η κατοχή είναι για τους Wolves of the Brothers. Και το βελάκι. Επαναφέρει ο Πολυζωγόπουλος για τον Τσακριό. Κοζάνες για τον Τάνκου, στάρει για 2 Τάνκου, είναι άστοχος. Rebound είναι αμυντικό από τον Γιώργο Φίτρο, διεκδίκησαν και ο Δεδούσης με τον Δεμπερδεμίδη. Νεκτάριος Βάλβης. Αλλαγή, ο Νεκτάριος Βάλβης θα περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου. Έχει χτυπήσει ή κάτι ένιωσε, έχει χτυπήσει μάλλον στο πλευρό. Πάει να το γιατρώσει εκεί στη μεριά του. Ο Μπαρμπαλιάς θα περάσει στη θέση του, ο Γιώργος Μπαρμπαλιάς. Τσίπης για τον Γέργο. Πάλι τον Πολυζωγόπουλος που προσπαθεί να κλέψει την μπάλα. Χτύπησε τον αντίπαλό του, αθελά του προφανώς. Το σηκώνει. Ήταν το πέμπτο ομαδικό. Χτύπησε και ο Γκέργος μάλλον, ναι, ο Γκέργος. Στη θέση του πέρασε ο Ευσταθίου και θα είναι αυτός που θα εκτελέσει τις δύο βολές.
Αστοχή στην πρώτη, παραμένει στο 32. Ευτοχή στη δεύτερη, μία στις δύο για το Σπύρο τον Ευσταθίου. Φτάνει στους 6 πόντους, μειώνει σε 28-32. Ο Λαγόπουλος με τον Παρπαλιά, φάουλ. Καμιλά. Καμιλά λέει ο Ζαβάλας. Ήταν το τέταρτο ομαδικό των Μάγων, είχε να δώσει είχαν να δώσουν οι Μάγοι. Τρίτο προσωπικό του Μπαρβαλιά και αυτό είναι σημαντικό πρόβλημα από τη στιγμή που έχει τραυματίες η ομάδα του. Ο Λιζογόπουλος. Το Τζακριός, ωραία ενέργεια, δύσκολη άστοχη. Ακούστηκε το φάουλ, μάλλον το παραδέχτηκε και ο rebound το πήρε ο Δεδούσης. Κατσίπης για τον Φίτρο. Φίτρος, ενέργεια του Δεμπερδεμίδη. Πίσω το πιστεύει πραγματικά. Κατσίπης. Στην επαναφορά για τον Ευσταθίου, δύσκολη προσπάθεια, άστοχη. Ο ίδιος είναι στο επιθετικό rebound. Άστοχη και πάλι, Πολυζόπουλος στο αμυντικό rebound. Φάουλ από τον Γιώργο Φίτρο, πέμπτο ομαδικό στη γραμμή για 2 βολές. Ο Κωνσταντίνος ο Πολυζόπουλος. Στην πρώτη, 28-33. Αν δεν διαφεύγει κάτι, έχει 5 στις 5 βολές στο σημερινό παιχνίδι. 28-34 με 2 στους 2. Παρμαγιάς για το Δεδούση, στον Γιώργο τον Φίτρο. Γιώργος Φίτρος. Αφήσει την κατοχή για τον Παρμαγιά. Κατσίπης για τον Γιώργο Φίτρο, απέναντι στον Τάνκου και Δούσης, πάρει αστοχή, Κατσίπης δέχεται το στόχο από τον Τσαχριό, αμυντικό rebound ο Μάρκος Ζάνες, τον χειριασμό ο Πολυζογόπουλος, στέκεται και στάρει για 3 είναι άστοχος, ο Δούσης στο αμυντικό rebound και τον Μπαρμπαλιά. Χαμηλό τέμπο η επίθεση των Μάγων, δεν έχουν λόγο να βιαστούν αυτή τη στιγμή. Δεδούσης 10-15 για τους Μάγους, μέχρι γνωστή για τους Γούλους, για 2 Δεδούσης είναι άστοχος. Rebound από τον Πολυζογόπουλο, στα δευτερόλεπτα ακόμα. Τσακριός στον εμφυδιασμό για τον Μάρκο Ζάνε, δεν είναι καλή πάσα. Πολυζογόπουλος για 3, άστοχη, λήξη της δεύτερης περίοδου. Μάγοι του Ροζ 28. Γούλους of Two Brothers 34. Έναρξη της τρίτης περίοδου στο παιχνίδι των Μάγων του Ροζ με τους Γούλους of Two Brothers, παιχνίδι της δεύτερης αγωνιστικής. Στο μήχρονο οι Γούλους προηγούνται με 28-34. Γιέργος, πολύ ωραία ενέργεια, έχει πάθει τον Γιώργο Φίτρο, Γιώργος Φίτρος. Αστοχή παιχνίδι στο επιθετικό με το ταμπλό, πετυχαίνει το καλάθι. Πολύ δυνατός κάτω από το καλάθι ο Γιώργος ο Φίτρος. Ο Γιέργος επανήλθε στο παιχνίδι. 30-34. Δεμπερδεμίδης με τον Γιέργο, στόπ από τον Γιέργο στο Δεμπερδεμίδη. Και από τα χέρια του Δεμπερδεμίδη βρήκε στο σώμα του Δεμπερδεμίδη. Αυτός δεν ήταν ο τελευταίος που ήταν σε επαφή με την μπάλα. Δεν μπορώ να έχω αυτή τη φάση. Φάνηκε ότι από τα χέρια του Γκέρ που πέρασε, αλλά διεκείς πάντα γιατί κάτι περισσότερο από εμάς. Γκέργκος δύσκολη ενέργεια, άστοχη. Δεμπερδεμίδης, αμυντικό rebound και πάσα ευθυνδιασμού στον Τσακριό. Lay-up δεξιά από τον Χριστό Τσακριό. 18 πόντους και σκορ 30-36. Δεδούσης. Για τον Γιώργο το Φίτρο, πετυχαίνει το καλάθι ο Γιώργος ο Φίτρο. 32-36 ο Γιώργος ο Φίτρος, κάνει και αυτό στους 10. Μαρκοζάνες για τον Τσαχριό.
Ζεμπερδεμίδη, Πολυζογόπουλος, περνάει. Ωραίο καλάθι του Πολυζογόπουλο και αυτό στο 18, 32-38. Κατσίπης για τον Ροδοφύτρο. Γιώργος Μπαρμπαλιάς για τον Χάρτη Κατσίπη και συγκρατεί. Κλέβει ο Πολυζογόπουλος. Γιούκα στον ευθυνιασμό. Αστοχή, Τσακριός στο επιθετικό, αστοχή. Καμένο πέναλτι ήταν αυτό για τους Wolves. Ο Μπαρμπαλιάς μαζί του στο αμυντικό rebound και πετάει πάσα στον Κατσίπη. Για τρεις από τη γωνία. Αστοχή ο Κατσίπης 35-38. Ο Ριζογόπουλος επιτίθεται προς το καλάθι. 35-40. Είναι τον Πολυζογόπουλο που είναι μια ταχύτητα πάνω. Γιώργος Φύτρος για τους μάγους. Με τον Κατσίπη. Κατσίπη για τον Μπαρμπαλιά. Συγκρατεύει στη διατοχή. Περνάει για τον Γιώργο τον Φύτρο. Γιώργος Φύτρος. Μπαλά φτάνει με τα πολλά στο Μιχάλη Ποδεδούση, ο οποίος αστοχεί. Παλαμάς Γιούκα στο επιθετικό rebound. Φάουλ από τον Κατσίπη, από τον Κατσίπη για να σταματήσει τον ευθυνδιασμό πάνω στην πάσα. Για να σταματήσει τον ευθυνδιασμό των Wolves. Γιούκας αναφέρει για τον Πολυζογόπουλο. Στον Μπερδεμίδη απέναντι στον Δεδούση, καθαρή άμυνα από τον Δεδούση. Δεν συγκρατεί ο Μπερδεμίδη στην κατοχή για την ομάδα των Wolves. Μπορούσε να μαζέψει το rebound. Μιχάλης Δεδούσης έχει απενικήσει στον Ευρυπίδη Δεμπερδεμίδη. Γέργος, ωραία πάσα για τον Γιώργο Φύτρο, πάλι στο Γιούκα. Πάσα για τον Δεδούση, Δεδούσης. Θα χάσει την μπάλα από τον Τσακριό, που θα φύγει στον ευθυνδιασμό. Τσακριός, αστοχή στο lay-up. Δεύτερο συνεχόμενο πέναντι χαμένο από τον Τσακριό, δεν μας συνηθίζει σε αυτά. Μπαρμπαλιά στο αμυντικό rebound και στον ευθυνδιασμό η Μάγη. Αστοχή ο Γιώργος ο Φύτρος, παίρνει το επιθετικό. Αστοχή και πάλι, επιθετικό από το Δεδούση και καλάθι. Περτερού στα υψόμετρα η Μάγη είναι ολοφάνερο, 37-40. Πολυζογόπουλος, αστοχή, ο Γκέργος μπρώχνει την μπάλα στα χέρια του Κατσίπη. Ο Μπαρμπαλιάς κατεβάζει την μπάλα, παίρνει στο Μαρκό Ζάνε και Γκέργος. Ευρυπίδης Δεμπερδεμίδης δεν μπορεί να ολοκληρώσει το κλέψιμο εκεί. Κάνει ακόμα μια καλή άμυνα από τον Δεμπερδεμίδη. Κατσίπης για τον Γιώργο το Φύτρο, Γιώργος Φύτρος στο Μιχάλη το Δεδούση. Σταριά 2. Αστοχή, Κατσίπης είναι στο επιθετικό rebound, αστοχή και αυτός. Γιώργος Φύτρος στο επιθετικό, στον Μπαρμπαλιά, για τον Γκέργο. Και Κατσίπης, 45 για 3. Πετυχαίνει το καλάθι και σοφαρίζει ο Χάρης ο Κατσίπης. Δεύτερο του τρίποντο στο παιχνίδι, 40-40, ισοφάριση για τους μάγους. Τσακριός τώρα. Στον Πολυζογόπουλο, Wolves, Πολυζογόπουλος για τον Δεμπερδεμίδη, θα προσπιθεί στο Γκέργο, θα κάνει το πάσιμο ο Δεμπερδεμίδης, θα πετύχει το καλάθι, 40-42. Μπαρμπαλιά στο κατέβασμα της μπάλας για τους μάγους, για τον Γκέργο. Γκέργος για τον Δεδούση, συγκρατεί την διαδοχή, στάρει για 2 βίρων των πολλών, αστοχή. Δεμπερδεμίδης είναι στο αμυντικό rebound και στον ευθυνδιασμό. Πάσα πέρασε, έφτασε τελειά στον Πολυζογόπουλο. Την παρέμβαση του Γκέργου. Ο Πολυζογόπουλος φτάνει στους 22 πόντους, κάνει το σκορ 40-44. Κατσίπης στη γωνία, προσκύτεται και περνάει από τον Μαρκό Ζάνε. Στη βασική γραμμή, ανάποδο λέει απαστοχή. Από τον Παλαμάτο Γιούκα η μπάλα είναι εκτός αγωνιστικού χώρου για την ομάδα των μάγων. Με 4-43 για τη λήξη της τρίτης περίοδου. Είναι παραφορά για τον Γιώργο Φύτρο. Γιώργος Φύτρος για τον Δεδούση. Δεδούσης απέναντι στον Δεμπερδεμίδη, λίγη επίθεση στο Αριά 3, αστοχή ο Δεδούσης, rebound αμυντικό του Πολυζογόπουλου και πάσα ευθυνδιασμό στον Τσακριό.
Δύσκολο και άστοχο το lay-up. Καθαρή άμυνα από τον Γκέργο Γραβαλάς. Αμυντικό rebound από τον Δεδούση. Γκέργος, τον Πολυζογόπουλο, τον Δεδούση. Θα έρθω για 2 και ευστοχή. 42-44. Γρήγορα στην επίθεση ο Πολυζογόπουλος. Στο Δεμπερδεμίδη. Και αυτό το Γιούκας λίγο μπροστά του των βολών. Αστοχή, η μπάλα δεν του κάνει το χατήρι να πέσει μέσα στο καλάθι. Δεδούση στο αμυντικό rebound. Μπαρμπαλιάς και Δεδούση άλλαξαν την μπάλα. Γιώργος Πίτρος περνάει το κέντρο έγκαιρα. Γιώργος Πίτρος. Τον Γκέργο φάουλ χαμηλά από τον Μαρκοζάνε. Πρώτο ομαδικό για την ομάδα των Wolves του Brothers. Υπάρχει time out με 3:42 για τη λήξη της τρίτης περίοδου. 3:42 για τη λήξη της τρίτης περίοδου. Μάγκη 42, Wolves 44. Γκέργος, Βερδεμίδης, Μαθουμάνη. Γκέργος για τον Μπαρμπαλιά. Έχετε Στάρι, Γκέργος, λίγη επίθεση για τους Μάγους. Η Wolves στην κατοχή με 3:26. Με τον Βερδεμίδη. Για τον Πολυζογόπουλο, για 3:45, ευστοχή ο Πολυζογόπουλος. Στους 25 πόντους, 42-47, Μπαρμπαλιάς. Μπαρμπαλιάς με τον Τσακριό. Συγκρατήσει σταθή την βάση του Μπαρμπαλιά. Δούσεις. Είτε, Δούσεις. Ωραία κίνηση, άσο για την προσπάθεια. Τσακριό, για να φύγει στον ευθυνδιασμό ο Τσακριός, Πολυζογόπουλος για 3 και πάλι. Είναι και πάλι εύστοχος ο Πολυζογόπουλος. Το τέταρτο του τρίποντο κάνει το σκορ 42-50. Κάνει στους 28 πόντους. Μπαρμπαλιάς στην επαναφορά για το Δεδούση. Φάουλ από τον Γιούκα με το σώμα. Στη γραμμή για 2 βολές ο Μιχάλης ο Δεδούσης. Είναι άστος αυτή τη φορά στην πρώτη, παραμένει το 42-50. Τα 3:50 με μία στις 2 βολές για τον Μιχάλη Ποδεδούση. 15 πόντους. Πολυζογόπουλος αυξάνει την ταχύτητά του, αστοχή στο lay-up. Ο Δεδούς μάζει το αμυντικό rebound. Πολύ ωραία κινήση από τον Πολυζογόπουλο. Γκέργος, καλάθι και φάουλ. Το φάουλ από τον Γιούκα. Μπερδεύτηκαν στην άμυνα οι Wolves. Ο Γκέργος πέρασε, πήρε και το φάουλ, πέτυχε το καλάθι. 45-50. Στη βολή ο Γκέργος, ο Δεμπερδεμίδης μάζεψε το αμυντικό rebound και θέλει να ανοίξει συνδυασμό. Ο Δεμπερδεμίδης βαίνει στο Δεδούση, καθαρία με τον Δεδούση, αστοχή ο Δεμπερδεμίδης. Η κατοχή είναι για την ομάδα των Μάγων. Σταθή θα επαναφέρει για το Δεδούση. Για αυτός που έχετε βάσει την μπάλα. Wolves, θα νικήσει τον Δεμπερδεμίδη. Άρδωσε Γακλάς, πολύ καλός αμυντικός ο Δεμπερδεμίδης. Γατσίπη η μπάλα, μπαίνει στο Γιούκα, Ευσταθίου, θα φτάρει για τρεις από την κορυφή. Δεν θα παίρνει το καλάθι, θα στοχίσει. Αμυντικό rebound. Φάουλ σκληρό από τον Ευσταθίου στον Δεμπερδεμίδη. Του στάει και συγγνώμη. Στη γραμμή για 2 βολές ο Δεμπερδεμίδης.
κακολογείται ο Ευσταθίου στον αντίπαλό του. Είναι άστοχος στην πρώτη βολή ο Δεμπερδεμίδης, παραμένει στο 45-50. Είναι άστοχος και στη δεύτερη. Ο Γιούκας παλεύει για το επιθετικό, τον παίρνει ο Δεδούσης. Τον Γκέργος για τον Κατσίπη. Και τον Ευσταθίου κλέβει ο Μαρκοζάνης, ήταν που έκανε το κλέψιμο. Στην πάσα του Κατσίπη προς τον Ευσταθίου, Πολυζογόπουλος. Ωραία περνάει από τον Κατσίπη. Παίρνει στον Δεδούση. Καλή άμυνα από τον Γκέργο. Αλλά τα χέρια του Δεδούση περνάει εκτός αγωνιστικού χώρου. 12 δευτερόλεπτα να εκπληρώσουν την επίθεση οι Wolves. Τον Πολυζογόπουλο να επαναφέρει στον Δεμπερδεμίδη. Και παίρνει στον Γκέργο. Δεν θα πετύχει το καλάθι. Θα πάρει το φάουλο από τον Στέλιο τον Γκέργο. Και πάλι στη γραμμή για δύο βολές ο Δεμπερδεμίδης. Τώρα είναι εύστοχος στην πρώτη, κάνει το σκορ 45-51. Δύο στους δύο για τον ευρετή του Δεμπερδεμίδη αυτή τη φορά, 45-52 Γκέργος. Γκέργος του Κατσίπη, ωραία πάση για τον Ευσταθίου, ο Ευσταθίου τον Μαρκοζάνε, κάνει λάθος ο Ευσταθίου, μπάλα του φεύγει από τα χέρια. Ο Ιζογόπουλος στον Τζακριό με τον Ευσταθίου για τον Παλαμάτο Γιούκα. Γιούκας με τον Τζακριό, δεξιπάσιμο, δύσκολη ενέργεια, άστοχη. Rebound είναι αμυντικό από τον Μπαρμπαλιά. Αν τα καλά, Γκέργος. Γκέργος, ωραίο πάσιμο, φάουλ από το Δεμπερδεμίδη. Στη γραμμή για δύο βόλες ο Στέλιος ο Γκέργος. Το φάουλ για τον ευρετή Δεμπερδεμίδη. Στοιχείο ο Γκέργος στη βολή. Κάνει το σκορ 46-52. 2 στις 2, 47-52. Για τον Γκέργο που έφτασε 6 πόντους. Ο Πολυζογόπουλος αυτή τη στιγμή στην επίθεση για την ομάδα των Wolves απέναντι στον Δεδούση. Πολύ ωραίο καλάθι του Πολυζογόπουλου. Έξι από για τον αντιπαλό του. Το καλάθι 47-54. Δεδούσης για τον Ευσταθίου. Δεδούσης και πάλι. Τσίπης, φάουλ. Είναι βήματα. Ο Γαβαλάς. Ο Λουζογόπουλος περάσει το φάουλ. Ο Μαλβίσκης στην προσπάθεια αν είχε πιάσει την μπάλα. Με φάουλ του Βεβούση. Ναι, είναι για δύο βολές, δεν πέτυχε το καλάθι ο Λουζογόπουλος, η μπάλα μπήκε βγήκε. Ο Πολυζογόπουλος 47-55. Δύο στους δύο και πάλι. Πολυζογόπουλος, Αρμαγιάς. Θα πετάξει την μπάλα. Παραλίγο να πετύχει το καλάθι της χρονιάς. Λήξη τρίτης περίοδου. Μαγιτουρός 47. Wolves of Two Brothers 56. Όλα έτοιμα για την έναρξη της τέταρτης και τελευταίας περίοδου στο παιχνίδι των μάγων του Ροζ με τους Wolves of Two Brothers για την έτοιμη αγωνιστική 47-56. Μετά από 30 λεπτά Τσακριός, ωραία ενέργεια, πετυχαίνει το καλάθι. Με αριστερό lay-up φτάνει στους 20 πόντους 47-58. Γκέργος, ο Δεδούση. Δούση στα στάρια 3-45, θα είναι άστοχος.
Ο Πολυσοχόπουλος στο αμυντικό rebound και ανοίγει εθνικιασμό για τον Τζακριό. Πετυχαίνει το καλάθι, 47-60. Γρήγορο 4-0 για τους Wolves αυτή την τέταρτη περίοδο. Γκέργκος με τον Μαρκοζάνε, υπερασπιστεί στα πόδια του, λάθος από τον Γκέργκο. 9 και 12 για τη λήξη του παιχνιδιού. Οι Wolves από την σημαντική διαφορά. Τσακριός έχει το κουστάρι για 2, για να ακόμα ένα καλάθι, τρίτο καλάθι του Χρήστου Τσακριού. 47-62, η διαφορά στους 15. Αν δεν κάνω λάθος, για πρώτη φορά στο παιχνίδι σε μεγάλα επίπεδα. Γκέργκος, τον Βεδούση. Άστοχη, rebound, up, δεν υπάρχει rebound. Για τον Δεδούση και αυτός το Φίτρο. Καλιάμε ένα κλεψμό από τον Πολυσοχόπουλο στον Γιώργο το Φίτρο. Πετυχαίνει το καλάθι ο Τσακριός, 47-64. Γκέργκος για τον Δεδούση. Γκέργκος τώρα για τις 45, είναι άσχος Μαρκοζάνης στο αμυντικό. Στον Τσακριό. Τσακριός αφήνει την μπάλα στο καλάθι άστοχα, παίρνει ο ίδιος επιθετικό και κάνει το λάθος, λέγει ο Γκέργκος. Έχει το κουστάρι για 3 στον εφηδιασμό, αστοχεί ο Γκέργκος. Κακή πιστές του Γκέργκου για τους μάγους. Πολυζογόπουλος. Έχει κουστάρει για 2 δίκοψε τις βολές. Αστοχή, δεν Μπερδεμίτης στο επιθετικό για τον Μάρκο Ζάνε. Γιούκας και πάλι Μάρκο Ζάνες για τον Πολυζογόπουλο. Ωραία πάσα. Το καλά της αγωνιστικής σίγουρα από τον Δεμπερδεμίτη. Τρομερή ασίστ του Πολυζογόπουλου. 47-66. Θα πάει και στη γραμμή για μια βολή ο Δεμπερδεμίτης. Βγαίνει και τη βολή, 47-67. Μπαρμπαλιάς για 3, αστόχη, Γιούκας στο αμυντικό και από τον Πολυζογόπουλο η πάσα στο Τζακριό, πετυχαίνει ακόμα ένα καλάθι. 47-69. Ήταν ο Πολυζογόπουλου, Μπαρμπαλιάς στον Κασίπου. Για τον Γιώργο το Φίτρο δεν ήταν φάουλ από το Γιούκα έσπρωξε, λέει ο κ. Γαβαλάς. Μπαρμπαλιάς θα αναφέρει για τον Δεδούση. Ο Δεδούσης κλέβει την μπάλα ο Γιούκας και φέρνει στον εθνιασμό ο Παλαμάς ο Γιούκας. Πετυχαίνει το lay-up, 47-71. Μπαρμπαλιάς, κατεβασμά της μπάλας. Για τον Δεδούση, δηλαδή τον Πολυζογόπουλο. Έχει δοκιστάρει για 2 ο Δεδούσης, πετυχαίνει το καλάθι. Σταματάει το σερί αυτό τον Wolves, 49-71. Τσακριός, αυτό το πάσιμο, στέκεται και πετυχαίνει ακόμα ένα καλάθι.
30 πόντι για το χρήστο του Τζακριό, 49-73. Σταφίου, φάουλ από τον Μαρκοζάνε. Γιώργος Πίτρος για το Δεβερδεμίδη. Έχει Γιούκα στο αμυντικό, στον Πολυζογόπουλο και αυτός για τον Τζακριό. Εντυπωσιακό καλάθι για το 32 πόντι από τον Τζακριό. Πέρασε κάτω το καλάθι στο σώμα του και πέτυχε το καλάθι. 49-75. Έχει φανατικούς φίλους ο Χρήστος Τζακριός, μια κερκίδα μόνος του. Φάουλ του Πολυζογόπουλου στο Δεδούση, στη γραμμή για 2 βολές. Ήταν στην προσπάθεια για πάσα, Ο Σταφίου θα επαναφέρει για το Δεδούση. Εδώ το Φίτρο, Γιώργος Φίτρος, αστροφή, Γιούκα στο αμυντικό. Για τον Τζακριό, κλέβει. Συγκρατεί ο Ευσταθίου, κλέβει, κάνει το λάθος, κλέβει ο Μαρκοζάνες. Φάουλ από τον Μπαρμπαλιά στον Ευρυπίδη το Δεμπερδεμίδη. Ο χρόνος είναι 5:40 για τη λήξη του αγώνα. Δεμπερδεμίδης για 3 είναι άστοχος, Κατσίπης στο αμυντικό, κλέβει ο Πολυζογόπουλος. Γιούκας κάνει βήματα. Αναφέρει ο Βαρβαλιάς για τον Κατσίπη. Στον Δεδούση. Δούση στον πάσιμο, αστοχή. Δεμπερδεμίδης στο αμυντικό για τον Μαρκοζάνε. Μαρκοζάνες. Καλή άμυνα και κλέψιμο του Ευσταθίου. Δεν συγκρατεί ο Κατσίπης την μπάλα. Κατοχή για τους Woods. Δεμπερδεμίδης στη γωνία για τον Πολυζογόπουλο για 3. Θα πέτυχε το τρίποντο. 49-78, μια εντυπωσιακή τελευταία περίοδο για τους παίκτες του Στάμου του Μιγγέλη. Έχουν ένα 22-2 σε 5 λεπτά. Γιώργος Φίτρος για 3. Ευστοχή ο Γιώργος Φίτρος. 52-78 για 3 ο Πολυζογόπουλος. Τώρα στην φορά είναι άστοχος. Ο Μπαρμπαλιάς θα μαζέψει το αμυντικό. Στέκεται το κουστάρι για 2, αστοχή, rebound είναι από το Δεμπερδεμίδη. Ο Πολυζογόπουλος για τον Τζακριό, αστοχή, ο ίδιος σμπρώχνει την μπάλα και παίρνει το rebound για τον Πολυζογόπουλο. Δεμπερδεμίδη στο καλάθι. Αυτός σε διψηφιασμένο πόντο στους 11, 52-80. Κατσίπης με τον Γιούκα. Γιώργος Φίτρος και πάλι για 3 στην κορυφή, αστοχή αυτή τη φορά, Πολυζογόπουλος στο αμυντικό rebound. Κάνει το λάθος, έκλειψε ο Γιώργος Φίτρος, στη συνέχεια η μπάλα βρίσκεται στα πόδια του Πολυζογόπουλου, ο οποίος απέκτησε πλεονέκτημα και το στήριξε ο κύριος Γαβαλάς. Κατσίπης για το Δεδούση. Κατσίπη, το σουτάρει για 3. Δεν θα στοχίσει τη φορά, Φίτρος στο επιθετικό, πετυχαίνει το καλάθι. 54-80, 3 και 34 τώρα για τη λήξη του αγώνα. Πάντα έχουμε κρυφθεί όσον αφορά το αποτέλεσμα. Μετά το εκρηκτικό ξεκίνημα των Wolves of the Brothers στην τελευταία περίοδο. Γιούκας αστοχή στο lay-up, Μπαρμπαλιά στο αμυντικό για τον Ευσταθίου, αστοχή. Το ίδιο στο επιθετικό, αστοχή και πάλι. Πολυζογόπουλος στην κατοχή.
το Γιούκα, Γιούκας, χαίνει το καλάθι. 54-82. Δούσεις για 3, ευστόχοι. Φτάνει στους 20 πόντους. 57-82. Βερδινίδης στο Γιούκα. Για τον Πολυζωγόπουλο για 3. Φέρνει το τρίποντο Πολυζωγόπουλο. Το έκτο στο παιχνίδι φτάνει στους 38 πόντους. Ο Κατσίπης δεν θα απαντήσει. Με τρίποντο αμυντικό rebound το Βερδινίδης. Το δοκιμιασμό ο Τσάκριος. Αστοχή, Πολυζωγόπουλος αστοχή με το αμυντικό rebound. Δεν δούσει στο αμυντικό rebound. Το βλέπουμε ο Πολυζωγόπουλος να ψέλνει τον Τσακριό. Τρίποντο από τον Μπαρμπαλιά. 60-85. Διαγωνισμός τριπόντων στις τελευταίες φάσεις. 7ο τρίποντο του Πολυζωγόπουλου. 60-88. Υπάρχει αλλαγή Τάνκου στη θέση του Γιούκα. Κατσίπης. Τον Γιώργο Φίτρο πετυχαίνει το καλάθι του του Κατσίπη. 62-88, ελεύθερη παιχνίδια στις δύο ομάδες. Δεπεδεμίδης πετυχαίνει το καλάθι του Πολυζωγόπουλου. 62-90. Παρπαλιάς. Αστοχή για 3. Ευσταθείο το επιθετικό, πετυχαίνει το καλάθι. Φτάνει στους 8, 64-90, Πολυζωγόπουλος. Για τον Μαρκό Ζάνε, στο lay-up. Ο Μαρκό Ζάνες. 64-92. Τους για 3, αστοχή. Κάνει το αμυντικό rebound για τον Πολυζωγόπουλο. Πολυζωγόπουλος, lay-up, αστοχή. Δετούσει το αμυντικό, ξανατράβηξε λίγο τον Πολυζωγόπουλο. Μπαρμπαλιάς για τον Γιώργο Φίτρο. Αστοχή ο Γιώργος Φίτρος, κάνει το αμυντικό rebound για τον Πολυζωγόπουλο και αυτός τον Τζάκριο. Αστοχή ο Τζάκριος. Δέχεται αποδοκιμασίες, δεν βρίσκει το αμυντικό rebound. Φυσικά έχει χιουμοριστικές αποδοκιμασίες. Αστοχή ο Δεδούσης για 3. Ο Μάρκος Άνης επαναφέρει για τον Πολυζωγόπουλο. Οι δύο ομάδες αλληλοσυγχαίρονται. Το 64-92 θα είναι το τελικό σκορ. Μάγι του Ροζ 64, Wolves of the Brothers 92. Το παιχνίδι κρίθηκε στις αρχές της τέταρτης περίοδου, εκεί όπου οι Wolves είχαν περισσότερες δυνάμεις σαφέστατα. Ένα εκμέρους στο 2-2 έφτασαν διαφορά σε επίπεδα που δεν μπορούσε να γυρίσει. 64-92 το τελικό αποτέλεσμα.